Είναι τα αυτοάνωσα νοσήματα κληρονομικά? Είναι μία από τις πιο συνήθεις ερωτήσεις που μου κάνουν οι ασθενείς. Θα ξεκινήσω λέγοντάς σας μία ιστορία που είναι πραγματική. Τις προάλλες ήρθε στο ιατρείο μου μια κυρία με σοβαρό αυτοάνωσο νευρολογικό νόσημα. Έφερε μαζί της την έφηβη κόρη της, που πρόσφατα είχε διαγνωστεί και εκείνη με ένα πολύ σοβαρό αυτοάνωσο ρευματικό νόσημα. Η μητέρα λοιπόν είχε αυτοάνωσο νευρολογικό και η έφηβη κόρη είχε αυτοάνωσο ρευματικό νόσημα. Η γιαγιά από την άλλη, πάλι από την πλευρά της μητέρας, έπασχε και εκείνη από ένα αυτοάνωσο ρευματικό νόσημα, που όμως δεν είχε καμία σχέση με το ρευματικό νόσημα που έπασχε η εγγονή. Ελπίζω να μην σας μπέρδεψα. Μάνα και κόρη, κατά την άποψή μου εύλογα, πιστεύουν ότι δεν μπορεί η ταυτόχρονη εμφάνιση αυτοανώσεων νοσημάτων σε γιαγιά, μαμά και εγγονή να είναι συμπτωματική. Και φυσικά έψαχναν για απαντήσεις. Με ρώτησαν λοιπόν το απλό ερώτημα: είναι τα αυτοάνωσα νοσήματα κληρονομικά? Η απάντηση δεν είναι δύσκολη. Σε αυτό το ερώτημα η απάντηση είναι πολύ εύκολη και είναι μία. Τα αυτοάνωσα νοσήματα δεν είναι κληρονομικά. Τότε πώς εξηγείτε, γιατρέ μου, ότι όλη η οικογένεια από γενιά σε γενιά έχει κάποιον που υποφέρει από αυτοάνωσο νόσημα? Με ρώτησαν μαμά και κόρη. Τους απάντησα κάτι πολύ απλό. Τα αυτοάνωσα νοσήματα δεν είναι κληρονομικά, αλλά από την άλλη τα γονίδια είναι κληρονομικά. Τα μισά τα παίρνουμε από τη μητέρα μας και τα άλλα μισά τα παίρνουμε από τον πατέρα μας. Κληρονομικό λοιπόν μπορεί να μην είναι ένα αυτοάνωσο νόσημα, αλλά μπορεί από γενιά σε γενιά να κληρονομούνται γονίδια που έχουν σχέση με αυτοάνωσα νοσήματα. Μεταξύ αυτών των γονιδίων υπάρχει ένα που είναι πάρα πολύ συχνό σε ασθενείς με αυτοάνωσα νοσήματα, και αυτό είναι το περίφημο γονίδιο που θα δείτε στη μέση αυτής της διαφάνειας, που είναι πολύπλοκη, αλλά θα σας την κάνω πιο απλή. Είναι το περίφημο γονίδιο HLA-DRB1. Σε αυτή τη διαφάνεια βλέπετε μία σειρά από γονίδια με μαύρα γράμματα που έχουν σχέση με τον συστηματικό ερυθηματώδη λύκο, τα φλεγμονώδη νοσήματα του εταίρου, την σκλήρυνση κατά πλάκας, το διαβήτη τύπου 1 και την ρευματοειδή αρθρίτιδα. Πολλά από αυτά τα γονίδια έχουν να κάνουν μόνο με το συστηματικό ερυθματώδη λύκο ή με τα φλεγμονώδη νοσήματα του εταίρου ή μόνο με την σκλήρυνση κατά πλάκας, το διαβήτη τύπου 1 ή την ρευματοειδή αρθρίτιδα. Υπάρχουν όμως κάποια που είναι κοινά για πολλά από αυτά τα νοσήματα. Όταν λοιπόν από γενιά σε γενιά κάποιοι από εμάς κληρονομήσουμε αυτό το γονίδιο, τότε μπορεί να συμβεί το εξής παράδοξο. Κάποιος από εμάς να εμφανίσει συστηματικό ερυθηματώδη λύκο, ας πούμε ότι αυτός ή αυτή θα είναι η γιαγιά μας, ενώ η μητέρα μπορεί να εμφανίσει φλεγμονώδη νόση του εταίρου και κάποια από τα εγγόνια, εγγονός ή εγγονή, να εμφανίσει διαβήτη τύπου 1 ή ρευματοειδή αρθρίτιδα. Ας τα πούμε αυτά τα γονίδια αυτοάνωσα γονίδια, έτσι για ευκολία, μια και αυξάνουν το ρίσκο να αποκτήσουμε αυτοάνωσο νόσημα. Παρεπιπτόντως, μπορεί κάποιοι από εμάς να έχουν αυτά τα γονίδια και να μην έχουν ούτε ένα αυτοάνωσο νόσημα. Γιατί όπως θα εξηγήσουμε μια άλλη φορά, δεν είναι μόνο τα γονίδια εκείνα που μας οδηγούν στο να αναπτύξουμε αυτοάνωσο νόσημα. Μάλιστα, κάποιοι από εμάς μπορεί να έχουμε ένα από τα γονίδια αυτά ή δύο από τα γονίδια αυτά και να μην αποκτήσουμε κανένα αυτοάνωσο νόσημα κατά τη διάρκεια της ζωής μας. Τα αυτοάνωσα γονίδια παίζουν ρόλο στην πιθανότητα και στον κίνδυνο να αναπτύξουμε αυτοάνωσα νοσήματα, αλλά δεν είναι απαραίτητο ότι όποιος τα έχει
θα αποκτήσει και αυτό άνοσο νόσημα. Ένα άλλο ερώτημα που μου κάνουν πάρα πολύ συχνά οι ασθενείς είναι αυτό. Έχει κανένα νόημα, γιατρέ, να ελεγχθούμε για κάποιο από τα γονίδια αυτά, ώστε να ξέρουμε εάν έχουμε κίνδυνο εμείς ή τα παιδιά μας να αποκτήσουμε αυτό άνοσο νόσημα στο μέλλον, ακόμη και αν τώρα δεν έχουμε καμία ένδειξη ότι έχουμε αυτό άνοσο νόσημα? Απάντηση στο ερώτημα αυτό θα δώσουμε σε ένα άλλο βίντεο. Μην ξεχνάτε ότι για όλα αυτά τα ερωτήματα μπορείτε να επισκέφτεστε τη σελίδα μας στο ίντερνετ www.drbogdanos.com, στην οποία έχουμε πολλές αναρτήσεις και πολλές απαντήσεις για αυτά τα ερωτήματα. Επίσης, όσοι έχετε σελίδα στο Facebook, μην ξεχάσετε να επισκεφτείτε και τη δικιά μας, στην οποία κάνουμε σχεδόν καθημερινά αναρτήσεις με απαντήσεις νέα, πάντα έγκυρα και έγκυρα, που αφορούν σε ασθενείς με αυτοάνοσα νοσήματα. Εύχομαι να σας συναντήσω ξανά σε κάποιο από τα υπόλοιπα βίντεο που έχω αναρτήσει. Γεια σας.